Λοιπόν, έχουμε έρθει σε μία πόλη που θα σας πω μόνο 3 λέξεις και θέλω να τη βρείτε από εκεί. Ποδήλατα, κανάλια και γκούντα. Καταλάβατε? Είμαστε στο Άμστερνταμ και ετοιμαζόμαστε να πάμε να δούμε φυσικά τι άλλο, τα κανάλια του Άμστερνταμ. Στο Άμστερνταμ τι θα δούμε? Κανάλια, ποδήλατα, πολλά ποδήλατα. Οπότε είμαστε καθοδόν προς την πλατεία Dam. Έχουμε ήδη περάσει από το Κρατικό Μουσείο, το οποίο ήταν πανέμορφο. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας περνώντας κανάλι το κανάλι, έτοιμοι να εξερευνήσουμε την πόλη. Έχουμε έρθει στο Amsterdam Cheese Factory. Πέρασα βασικά μια βόλτα, το είδα, δεν μπορούσα να αντισταθώ σε αυτό το τυρί, το υπέροχο, το γκούντα. Και όχι μόνο απλό γκούντα. Μιλάμε με γεύσεις λεβάντα, μιλάμε με γεύσεις κόρδο, παλαιωμένο, 3 μηνών, 10 μηνών. Λοιπόν, και εννοείται και έχω μπει μέσα και έχω δοκιμάσει τυρί. Δεν πρόκειται να γυρίσω στην Ελλάδα αν δεν πάρω τουλάχιστον 2 κομμάτια γκούντα με διάφορες γεύσεις. Μικρά κυβάκια. Θα δούμε. Πάντως εννοείται όποιοι έρθετε, περάστε μια βόλτα να δοκιμάσετε τυράκια, εννοείται. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας στο Άμστερνταμ. Έχουμε έρθει σε ένα σημείο λίγο πριν την πλατεία Dam, ακριβώς αριστερά μου, δείξε μου λιγάκι αριστερά, εδώ. Είναι η πλωτή πολιτεία, έχει μαγαζάκια με πολλά σουβενίρ, τουλίπες, μαγαζιά για φαγητό. Να πούμε κάτι σχετικά με το Άμστερνταμ. Το Άμστερνταμ έχει 161 κανάλια, 165 κανάλια και 1281 γέφυρες. Εμείς φυσικά ούτε πρόκειται να τις κάνουμε όλες αυτές, έχουμε όμως περπατήσει αρκετά, από το Μουσείο του Μπαγκόγκ μέχρι εδώ. Έχουμε φτάσει επιτέλους στην πλατεία Dam. Ακριβώς από πίσω μου είναι το πρώην Βασιλικό Ανάκτορο. Πίσω μας είναι το κτίριο της Madame Tussauds και ακριβώς μπροστά μου, όπου θα σας δείξω και αυτό, είναι το Εθνικό Μνημείο. Έχω δοκιμάσει πολλά τυράκια. Έχω πάρει και μαζί μου τυράκια, εννοείται. Πρωινό Κυριακής έχουμε βγει για να πάμε σε εκδρομή στο Zandsesaan, στο Edam και σε ένα ψαροχώρι επίσης, στο Mankin. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο κεντρικό σταθμό του Άμστερνταμ. Η ωραιότερη ώρα για να βγει κανείς αυτή τη στιγμή και να δει το Άμστερνταμ είναι αυτή. Λίγο αφότου ξημερώσει, δεν έχει τόσο κόσμο, είναι πανέμορφα. Από μένα προς το παρόν, γεια σας, πάω στην εκδρομή μου. Όμορφο χωριό Edam, λίγο πιο έξω από το Άμστερνταμ, μισή ώρα περίπου, σε ένα χωριό 8.000 κατοίκων. Περισσότερα χωριά και πόλεις εδώ στην Ολλανδία έχουν πάντα κατάληξη Dam. Dam από το φράγμα και αντίστοιχα το ποταμό που είναι δίπλα τους. Οπότε το Edam είναι ένα από αυτά, όπως και το Άμστερνταμ αντίστοιχα έχει τον ποταμό Άμστιλ που είναι στο τέλος Dam το φράγμα. Έχουμε πολλά και όμορφα πράγματα, θα κάνουμε γευσηγνωσία τυριού. Στη συνέχεια θα πάμε και στο άλλο χωριουδάκι. Καλέ, έλα εδώ, ας το σκύλι. Μαμά, τραβάω. Με θέλεις και εμένα? Ναι. Μαρίλια, δεν υπάρχει αυτό το μέρος στο λαό. Πού πάμε? Τι που πάμε? Πού είμαστε? Στο Edam. Και τι βλέπουμε?
Βλέπουμε Πρόσεχε το δρόμο. ένα καταπληκτικό χωριό. Ναι, Καταπληκτικό. Ηρεμία, ησυχία. ναι. Εδώ πέρα σου κάνει η καρδιά να μείνεις και να μην ξαναβγείς. Από κρύο, Κρύο καλά. Μιλάμε 0-1. όχι καλέ. Πόσο? 0-3 γράφει το πόλεμο. 3 βαθμούς είχαμε. Εντάξει, τώρα εδώ θα έχει 0-1. Είναι πολύ όμορφα. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας. Όνειρο. Θα γυρίσουμε 5 και στο Άμστερνταμ. Όνειρο. Τι να πω το πω. Ήρθαμε και στο Άμστερνταμ. Εδώ είναι ένα παραμύθι. Ένα παραμύθι. Μετά από μια γευσηγνωσία τυριού σε μια φάρμα τυριών, όπου δοκίμασα πολλά τυριά και έχω πάρει και να πάρω στην Αθήνα μαζί μου. Μαμά, πού πας? Δεν μπορώ να δω εγώ. Δηλαδή, λάλα το εσύ. Σπερχάρισα το και εγώ πάω. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο Volendam, την έχω αφήσει λίγο πίσω να χαζέψει τα τουριστικά. Ένα υπέροχο χωριό, ψαροχώρι. Αυτά είναι τα όμορφα σπιτάκια τα ξύλινα πίσω. Και θέλω να δείτε και αυτό εδώ. Κοιτάτε τι όμορφα που είναι πίσω. Έρχεται και η μαμά. Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορώ να σταματήσω να δω τίποτα. Έλα, έρχεται αμάξι. Μαρίλια εδώ. Έλα μαμά, να πούμε. Έχουμε ξαναπεί, περπατάμε, δεν τρώμε, βλέπουμε το μέρος. Τίποτα. Να πεινάσουμε, να λιποθυμίσουμε από την πείνα για να δει το μέρος η Μαρίλια. Εδώ μεταξύ τα περιθώρια είναι λίγα, όπως καταλαβαίνετε. Λοιπόν, έχουμε μόνο 50 λεπτάκια στο Volendam και συνεχίζουμε τη βόλτα μας στην όμορφη. Μας κάνει υπέροχο καιρό για Ολλανδία. Οι μέρες που θα είμαστε εδώ θα είναι ηλιόλουστες, χωρίς βροχή. Στο Volendam εδώ πέρα που είναι ψαροχώρι, τι πήραμε να φάμε? Μπακαλιάρο με πατάτας. Fish and chips με homemade πατάτες και μπακαλιαράκια. Τρίτος σταθμός για σήμερα, είμαστε στο Marken, ένα νησάκι το οποίο είναι κοντά στο Edam και στο Volendam που επισκεφτήκαμε ήδη. Είναι υπέροχα για ακόμα μια φορά, η Ολλανδία δεν πάβει να μας εκπλήσει. Όμορφα σπιτάκια, πανέμορφα κανάλια. Έχουμε δοκιμάσει ήδη και fish and chips της Ολλανδίας. Πάμε να επισκεφτούμε και λίγο το Marken, να δείξουμε μερικόνες και από εκεί. Bye! Ωραία Μαρίλια, απολαμβάνουμε τη θέα. Να μου πεις τώρα, μαμά, όπου και να σε πάω, ωραία τα βρίσκεις. Αυτό το πράγμα εδώ πέρα έχει κάτι τόσο ποσοστό. Δύο Ελληνίδες στην Ολλανδία, οι οποίες μοιάζουν με Ολλανδέζες. Λίγο μοιάζουν. Για Ελληνίδες. Ούτως ή άλλως μου απευθύναν και το λόγο, αλλά εγώ μου γκαφών, θα με περάσουν για κοφάλαλη. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, γιατί μου μιλάγανε και δεν ήξερα. Η μέρα σχεδόν τελειώνει. Μας έχει μείνει να πάμε στο Ζαν Σεσάν, εκεί που είναι η ανεμόμυλη. Οπότε θα τελειώσει πολύ όμορφα η μέρα μας και πολύ γραφικά. Ήταν μια υπέροχη εκδρομή. Υπέροχη μέρα. Και υπέροχη εκδρομή. Μας έκανε, όπως είπαμε και πριν, πολύ ωραία μέρα για Ολλανδία. Σχετικά ζεστή. Ζεστή βρε Μαριλία, 0-3 το πρωί. Δεν είχε 0-3 λέμε, ούτε 0-1. 3. Εντάξει. Άλλο 0-3. Ναι, γιατί κάτι δεν είναι. Πάνω κάτω θέριζε το πρωί. Μια χαρά είμαστε και δύο. Και ένα μετά, αλλά εγώ δεν κολλείομαι με το κρύο. Καταρχάς δεν έχω πει ότι είμαι, πώς να σου πω, σαν την Αθήνα που κάθομαι έτσι, δεν μπορώ. Το κρύο με διευκολύνει. Πάμε σιγά σιγά.
να περπατήσουμε. Ναι. Γεια σήκω μαμά. Προς αποχώρηση. Κάτσε να το κλείσουμε όμως, γιατί σε κοιτάζω. Να κοιτάζεις. Σε ευχαριστώ σώπα, έτσι. Σου έχω πει χιλιάδες ευχαριστώ. Ναι, κάθε φορά τα ίδια λέμε. Το ευχαριστώ, κορίτσι μου, το μαθαίνεις από μικρή. Εάν δεν το μάθεις από μικρή, όταν είσαι μεγάλη δεν το μαθαίνεις. Έτσι. Στο λέει η μαμά αυτό. Πολλά λέμε πάλι. Εγώ συνήθως μιλάω πολύ. Ωραία μαμά. Εντάξει. Ναι. Σου έχω πει ευχαριστώ. Πέρασε ωραία έτσι. μαμά. Στο έχω πει ευχαριστώ. Πέρασε ωραία μαμά. Όχι απλώς ωραία. Αύριο τι θα πάμε εκδρομή στα κανάλια του Άμστερνταμ. Αύριο πια κανάλια είναι. Θέλει, κανάλια την πάω. Βενετία ήθελε, Βενετία την πήγα. Άμστερνταμ θέλει, Άμστερνταμ την έφερα. Ναι, αλλά βρε Μαρίλια, πες κιόλας στο βίντεο. Τι μαμά έχεις? Έχω καλή μαμά. Εντάξει. Και καλή travel partner, το έχουμε ξαναπεί. Αυτό το έχουμε πει χιλιάδες φορές. Καλή αλλά, είναι, καλή. Ό,τι δίνεις στο παιδί σου παίρνεις. Άμα θέλετε μαμά να την προτιμήσετε. Ό,τι δίνεις στο παιδί σου παίρνεις. Σήκω Ανθή. Έλα Ανθή. Εγώ πέρασα υπέροχα σήμερα. Ό,τι μου πείτε τώρα. Για έλα να δείξουμε από πίσω. Εδώ να δούμε πίσω. Για όπου χαιρέτησε το Μάρκεν. Σας φιλώ. Καφέ στο χέρι. Τι να πω στο παγκάκι. Εδώ παγκάκι που έχει και είναι ξύλινο όλο αυτό. Δείχτω, αξίζει τον κόπο. Παγκάκι. Είναι ξύλινο όλο. Και η θέα μας από το παγκάκι ήταν αυτή. Ήταν αυτή. Για να ξέρετε τι βλέπαμε τόση ώρα που σας μιλούσαμε. Λοιπόν, όλα πάμε, τα λέμε στο Ζάνσεν. Μαμά, πες γεια. Φιλάκια πολλά. Τελευταίος προορισμός, είμαστε στο Ζάνσεν, το πιο όμορφο μέρος που έχω δει αυτή τη στιγμή και αυτές τις μέρες στην Ολλανδία. Απολαύστε αυτή τη θέα, τίποτα άλλο. Η μέρα μας έχει τελειώσει, βρισκόμαστε στο Stoop and Stoop και τρώμε παραδοσιακό ολλανδικό φαγητό. Έχω να πω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Ας φάμε σιγά σιγά για να δούμε, γιατί πριν δοκιμάσαμε μία κρεμμυδόσουπα και τώρα θα φάω κοκκινιστό μοσχάρι με πουρέ. Καλημέρα από το Άμστερνταμ, τρώγοντας μιλόπιτα από το Winkel 43 με αυτή τη θέα. Ένα tip για το Άμστερνταμ. Όταν έρθετε στο Άμστερνταμ δεν θα χρειάζεται να βγάλετε κάρτα ημερήσια, ούτε 3 ημερών, αλλά ούτε και εισιτηρίου που κρατάει μιας ημέρας. Απλά με την κάρτα σας, είτε την έχετε στο κινητό είτε τη χτυπήσετε μέσα στο τραμ, θα πάρετε ένα εισιτήριο στη μισή τιμή. Είναι κάτι που δεν μπορούσα να το βρω στο ίντερνετ και μου το είπαν εδώ στην Ολλανδία. Τελευταία μέρα σήμερα, αποχαιρετούμε το Άμστερνταμ με τις πιο όμορφες εικόνες, φωτογραφίσιμο όπως θα έπρεπε βέβαια, γιατί είναι το Άμστερνταμ, στο επανειδή να περνάτε πάντα όμορφα και θα τα πούμε στο επόμενο ταξίδι.